δεύτερο έχει ακόμη. Σημαδεύει στη μέση, απαντάει όμως με στράκ στην τελική βολή. Ο Φάνης, 4-1 το σκορ. Άντε τώρα με τις... Τι μου φωνάζεις ρε Χριστίνα να γυρίσω. Δεν το πέρασα κανονικά. Θα έχεις νικήσει τώρα. Πάμε! Έλα τώρα. Πάμε! Πάμε! Θες να πούμε κάτι. Ωραίο ήταν αυτό. Θες να πούμε κάτι. Άντε να... Θες να πούμε κάτι, Αλέξη, όλη η ομάδα. Γιατί λέει δεν πάτησα στο νερό. Αφού ρε μιλάει έχω μεγάλα άκρα. Γιατί είπε κανένας πρέπει να πατήσει το νερό. Έλα, reality, έλα μέσα. Έλα. Γιατί έχω μεγάλα άκρα, λέει και με γύρισα πίσω επειδή δεν πάτησα στο νερό. Συγγνώμη που δεν έχω μικρά πόδια σαν του Φάνη. Να πέρασες από κάτω. Τι θα γίνει τώρα. Εσύ Αλέξη, sorry κιόλας, Έχεις κανένα πρόβλημα, ρε. Ναι, έχω, ήταν προβληματικό αυτό απέναντί μου. Τι πρόβλημα έχεις. Αυτό σε κέρδισα. Με κέρδισες με γύρισα πίσω, ρε. Τρία πόδια έχει, Χαλκιδική να μας ξέρεις. Χαλκιδική 3 πόδια. Ρε, κάτσε στη θέση σου. Χαλκιδική. Κάτσε στη θέση σου. 3 πόδια. Αδερφέ. Αδερφέ μου. Δεν σου φταίει ο παίκτης μου, δεν σου φταίει ο παίκτης μου. 3 πόδια. Δεν μίλησα για το Φάνη, είναι πιο κοντός ο Φάνης. Καλά, σε φίλο, μίλησα για τα πόδια του Φάνη, είναι πιο κοντός. 3 πόδια, Με Χαλκιδική. την παραγωγή τα βάζω. Με την παραγωγή τα βάζω. Ας να δούμε εδώ, δεν σε κοιτάξω. Δεν είπα κάτι στο Φάνη, στην παραγωγή μιλήσω. Έλα τώρα με τις... Όχι ρε φίλε, δεν έχω κάτι με σένα. Μίλησα στην παραγωγή και είπα ότι έχεις μικρότερα πόδια από μένα. Δεν είναι λογικό. Όχι ρε φίλε, δεν στο δίνω τα χέρια. Δεν στο δίνω το χέρι. Γιατί δεν μπορεί να μου φωνάζεις πρώτα και μετά να με βρίζεις. Έκανα έτσι σαν και σένα, όχι εγώ είμαι... Γιατί μου φωνάζεις πρώτα και μετά άρχισες να μου ζητήσεις συγγνώμη. Δεν κατάλαβα. Αυτό θέλει. Αυτό θέλει. Πάμε. Γιατί δεν με έχεις κερδίσει γι' αυτό. Πάμε. Πάμε. Όλα καλά, όλα καλά. Προχωράμε. Έλα. Πάμε λίγο ρε. Έτσι. Πάμε. 1, 2, 3 Φάνης. Ελάτε ρε. Σίγουρα πάνω ρε. 1, 2, 3, Φάνης! 1, 2, 3, Μαχητές. Πάμε ρε.